Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε ξανά στο κανάλι μου. John Caps εδώ. Και σήμερα πάμε στο καινούριο σπίτι που φτιάξαμε την προηγούμενη φορά στο πρώτο μου βίντεο. Θα μιλήσουμε λίγο με το Minecraft. Έτσι θα παίζουμε λίγο Minecraft και θα συζητάμε λίγο σχετικά με το κανάλι, πότε θα κάνω βίντεο, τι βίντεο θα κάνω. Θα είναι σχετικά μικρό αυτό το βίντεο. Συγγνώμη που δεν ακουγόμουν στο πρώτο μου βίντεο, είχαμε ένα θέμα με τα ηχεία και εδώ πέρα βλέπετε έχω φτιάξει λίγο το σπίτι μου περιποιημένο. Ό,τι βλέπετε εδώ πέρα, πισίνα από κάτω. Αυτό εδώ είναι όλο. Μέσα έχω βάλει έτσι και καλά ζωγραφική, λίγα φυτά εδώ πέρα. Η ζωγραφική, να σας πω κάτι. Αυτό εδώ πέρα το έχω κάνει δήθεν καλά τηλεόραση και τα υπόλοιπα είναι ζωγραφική. Σχετικά τώρα με το κανάλι. Με το κανάλι τώρα θα κάνω βίντεο κάθε Παρασκευό Σαββατοκυριακό. Και αν τυχαίνει κάτι, ξέρω εγώ, να μην έχω σχολείο, να έχω κενό και τέτοια, θα κάνω βίντεο καθημερινή. Αλλά αναλόγως στη βίντεο έχουμε, τότε θα το κάνω. Ξέρω εγώ, μπορεί να κάνουμε gaming βίντεο. Άμα μου πείτε να κάνω game βίντεο, θα το κάνω, ξέρω εγώ, και καθημερινή. Αν είναι, ξέρω εγώ, κανένα challenge και τέτοια, θα το κάνω Παρασκευή, Σαββάτο ή Κυριακή. Τώρα τι βίντεο θα κάνουμε? Τώρα θα κάνουμε βίντεο vlogs, challenges, gaming και unboxing. Τα περισσότερα παιχνίδια. Gaming τώρα είναι παιχνίδια κινητού και PlayStation 3. Θα βάλω στα comments κάτω να σας ρωτήσω τι παιχνίδια θέλετε να παίξουμε. Και αυτό ήταν το βίντεο. Μίλησα λίγο σχετικά με το κανάλι. Παίξαμε λίγο Minecraft. Συγγνώμη που ήταν μικρό το βίντεο. Απλά ήθελα να κάνω έτσι ένα μικρό βιντεάκι σχετικά με το κανάλι. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!